Γεια σας και καλώς ήρθατε σε αυτό το βίντεο. Όπως σας είχα πει και στο πρώτο βίντεο, σε αυτό το κανάλι θα μιλήσουμε για beauty και σήμερα θα σας πω μερικά tips για το πώς μπορείτε να διατηρήσετε το δέρμα σας λαμπερό και ενυδατωμένο. Το πρώτο και πιο βασικό είναι καταρχήν να πίνουμε νερό. Και όχι μόνο για το δέρμα, γιατί βοηθάει σε όλα. Εξάλλου είμαστε και 70% νερό. Νούμερο 2. Είναι να γίνεται σωστός καθημερινός καθαρισμός πρωί-βράδυ, για να διατηρούμε το δέρμα καθαρό. Εγώ κάνω και 2 φορές την εβδομάδα απολέπιση, έτσι ώστε να φέρνουν τα νεκρά κύτταρα και να εισχωρούν τα συστατικά από τα προϊόντα που χρησιμοποιώ καλύτερα στο δέρμα. Νούμερο 3. Χρησιμοποιούμε αντιλιακό κάθε μέρα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και επίσης την ενυδατική μας κρέμα. Μην το υποτιμάτε το αντιλιακό, ακόμα και χειμώνα πρέπει να φοράμε αντιλιακό, γιατί υπάρχει ηλιακή ακτινοβολία. Μπορεί να έχει συννεφιά, αλλά παρόλα αυτά φοράμε αντιλιακό πάντα. Νούμερο 4. Χρησιμοποιούμε βιταμίνη C κάθε πρωί, γιατί βοηθάει στην πρόληψη της ξηρότητας του δέρματος, βοηθάει στην ανάπλαση του δέρματος. Έχω και το σκονάκι μου εδώ πέρα, γιατί δεν θυμάμαι όλα. Καταπολεμάει τις ρητίδες και την φωτογύρανση. Νούμερο 5. Το προηγούμενο ήταν το νούμερο 4, νομίζω μπερδεύτηκα. Είναι η ρετινόλη. Τη ρετινόλη τη χρησιμοποιούμε κυρίως το βράδυ, serum ρετινόλης. Υπάρχει και στις κρέμες για την βραδινή νυχτερινή ρουτίνα. Βοηθάει να μειωθούν οι ρητίδες, οι λεπτές γραμμές, βοηθάει στην ακμή. Πέρα από όλες αυτές τις συμβουλές για τις κρέμες και τα σέρουμ που πρέπει να χρησιμοποιούμε και το πώς θα πρέπει να φροντίζουμε το δέρμα μας, δηλαδή να κάνουμε καθημερινά καθαρισμό πρωί, βράδυ, να χρησιμοποιούμε τις κρέμες μας και όλα αυτά, θα πρέπει φυσικά να προσέχουμε και τη διατροφή μας, γιατί είναι και αυτό πάρα πολύ βασικό, δηλαδή να τρώμε αρκετά φρούτα, λαχανικά, να πίνουμε νερό, να μην τρώμε πάρα πολλά λιπαρά ή να μην καταναλώνουμε πάρα πολύ ζάχαρη, γιατί δεν βοηθάει αυτό στο να έχουμε καθαρό δέρμα. Και γενικότερα να ασκούμαστε κιόλας λίγο. Όλα αυτά συμβάλλουν γενικά στο να έχουμε και όμορφο δέρμα και να νιώθουμε καλά με τον εαυτό μας. Ελπίζω να σας βοήθησαν αυτές οι μικρές συμβουλές. Μιλάω πάντα εκ πείρας, δεν είμαι ειδικός, είναι από όσα έχω διαβάσει και από όσα έχω δει και από απόψεις που έχουμε ανταλλάξει και με φίλες μου και τα μοιράζομαι μαζί σας και ελπίζω να σας βοηθήσω. Αν θέλετε, γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Αν θέλετε να σας κάνω μήπως άλλο ένα βίντεο, με το οποίο να σας παραθέτω για κάποια προϊόντα ενδεικτικά, πάντα, από την κάθε κατηγορία που σας είπα ή από το κάθε βήμα που σας είπα σήμερα. Αν θέλετε να βάλω και κάποιο προϊόν, ή 2 κιόλας, 3 ανάλογα, και να σας προτείνω ποια θα μπορούσατε να πάρετε. Εγώ έχω πάρει κάποια τα οποία είναι ήπια. Δεν μπορώ να πω ότι έχω full extra πρωινή βραδινή ρουτίνα, δηλαδή κάνω σχετικά λίγα πράγματα και ξεκίνησα κιόλας και πολύ αργά, δεν μπορώ να πω ότι είμαι πολύ τυπική. Όταν ήμουν 20 κάτι, τώρα που είμαι 30 κάτι, είμαι λίγο πιο τυπική σε ό,τι αφορά τη φροντίδα του δέρματος, γιατί μεγαλώνουμε και αυτό φαίνεται, παιδιά, στο δέρμα, δεν κρύβεται. Και επειδή δεν θέλω να ξεκινήσω με Botox, λέω εντάξει, τουλάχιστον να σου φροντίσω το δέρμα. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο, το οποίο έχει γυριστεί αργά το βράδυ. Νομίζω φαίνεται από τα μάτια μου, τα οποία είναι λίγο κόκκινα και γυαλίζουν από την κούραση και την ίστα. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, πατήστε like, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις όταν ανεβαίνει καινούριο βίντεο. Θα προσπαθώ να ανεβάζω κάθε Παρασκευή, αν μπορώ, βίντεο. Αυτά. Θα τα πούμε σε επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!